Μπράβο ρε Γιαννάκη. Όχι ρε, κόρνερ. Πάμε αγόρι μου. Έλα ρε μάλα. Γρήγορα ρε. Κινήσεις. Λίκα, πέστε. Εγώ εκεί 2-1. Γιατί ρε μαλάκα Ναι. Όχι ρε. Στροφή. Πάντη. Περίμενε την μπάλα. Στα πόσα μου πες, στα 10. Στα 15. Πάλτο! Έλα ρε! Δεν πέρα στο Λίγκα. Μπράβο ρε. Πήγε πάλες ρε. Έλα πιο πλάγια, έλα πιο πλάγια. Κράτα Γιάννη, κράτα. Ωραίος. Μέσα. Λάγια ρε μαλάκα. Έφυγε τώρα. Κάτω κάτω. Μπράβο. Έλα μωρή καρδιόλα. Μπράβο. Μπράβο. Ένας θα ανέβει. Ήρεμα. Φεύγει από την γραμμή. Να σε κρατώ. Μπράβο ρε Γιαννάκη. Προτείνει να βγει. Άκη, γιατί το σκορ εδώ ρε φίλε. Έλα ρε μαλάκι. Ρε Μπρούνο. Γιατί ρε φίλε. Έλα μέσα. Δες το να. Τελείωσε το. Γίνα και τελείωσε το. Όχι ρε. Όλο πελάκι. Τι πες. Ναι. Ναι, αυτό δεν σε λέω. Ναι, δεν είχα δει πως τρέχει. Όλο. Έλα πάμε. Συνεχίζεις κανένα τρέχεις κανένα μπούχο. Πολύ καλό. Μείνε υλικά. Έλα πήγαμε. Τι ακούγες. Έλα μάνο κέντρο. Όχι τρίπλα. Ακολούθα τον, Θα φροντίσει ο φίλος μου Μιχάλης να τα κόψει αυτά. Βάλτε μέσα. Κι εγώ. Έλα, άσε σε ένα λεπτό. Έλα, γιατί του αφήνει το χώρο. Πίσω πάει και αγόρι μου. Πόσα θες, 10. Νίκο, πώς είναι. Σκορ. Τι. Μιχλιάρη. Βρωμιάρη. Όλα του. Γρήγορα, Άτι φύγε. Μπράβο, εκεί. Πήγε στο εκεί. Μπράβο. Μπράβο. Ναι, όλο. Ναι. Έλα μωρή πουτάνα, πορνόμπαλα γάμω το σπίτι σου. Όχι μωρή καριόλα. Να φύγει. Όχι μωρή πουτάνα, κοίτα εδώ σήμερα. Μπράβο, όλοι από ένα ρε μαλάκα, δεν μπορούμε να κάνουμε. Καλά, εγώ ξεχάστηκα από εκεί. Όχι, έλα μωρή. Εγώ το έλεγα το παππούτσι είναι. Αλλαγή ρε, περίμενα, τέρμα. Δεν με πεις ρε κανένας. Εγώ το έλεγα. Α, μην πεις ρε κανένας. Μπράβο Γιάννη. Στέλιο. Τηλέφωνο.
Έλα. Έλα. Τι. Έλα ρε. Ισοπαλία δεν έχει λήξει αυτό. Μήχρονο είναι. Έχουμε άλλο ένα μήχρονο. Ποιος είναι. Ναι, όταν τελειώσει σε πάρε λαγιά. Γάμος ποιος είναι. Αγχώνεται κιόλας. Στο μάχη τους κάνει μπριζόλα. Κάνε λίγο σπίτι. Είναι στο πέναλτι ρε μαλάκι, δεν έχει να δώσει. Έλα πίσω. Τώρα έπασα, τώρα. Ήρθε. Δεν βλέπω τα Μιχάλη σήμερα. Πρέπει να τις πιει, δεν τις πιάνει. Παλιά τις έπιανε, τώρα δεν μπορεί να τις πιέσει. Όχι, το κάνει, φίλε. Αφού το πόδι του ρε μαλάκα. Όχι, όχι. Είσαι. Μπράβο Γιάννη. Τον άκηδες. Όχι ρε μαλάκες, όχι ρε πούστη μου. Ναι. Μπράβο. Καλά, καλά ρε. Να βάλει τη μέσα. Κάτω ρε μαλάκα την μπάλα. Τελείωσε το. Άρη. Έλα ρε Γιάννα. Δεν έχω δει ακόμα. Μετά. Έφυγες. Τώρα είναι εδώ. Παποχαβουνά. Άλλαξε τώρα, άλλαξε τώρα. Ωραίος. Στο πέναλτι πήγαινε, στο πέναλτι πήγαινε. Θα το δείξει μέσα. Πάμε Τζόνις. Μπράβο. Έλα Γιαννάρα, έλα. Έλα ρε ξου ταλέντο. Κοίτα να πάλι. Παίζει. Άλλαξε. Πέρα την κάτω. Μπράβο. Τέρμα και... Να την κάνεις. Κοίτα εδώ ρε μαλάκα σήμερα. Κινήσεις. Έχει ποιο λεπτό είναι. Πάει για έναν. Κάντε λίγο ζέστα. Οκ. Εγώ τόση ώρα τι κάνω, τόση την ώρα κάνω. Θα κάω μετά. Κοίτα Τζόνι και λέει. Χέρι ρε. Ο Άκης το κάνει. Άκη. Έλα τις κινήσεις. Τσα. Κουκου. Τσα. Τέρμα. Μπράβο Μιχάλη. Ρε μαλάκα με αριστερό. Έλα λίγο, να το φας έτσι. Μπράβο. Παίξε με εδώ, με έχεις πίσω. Ήρε. Έλα ρε. Είπα, δεν βρήκαμε καθόλου με σένα. Σίγες την μπάλα εμείς. Πόσα μονά στον άλλο. Είναι στάτες. Φαύλα. Ωραία. Χριστιανό.
Μπράβο, πολύ καλός. Πάμε. Είδα! Καλό, καλό! Γαμημένη πορνόπαλα.